Έτσι, έτσι. Έτσι, έτσι, ο Τέρι Γκραντ, ρε μάνα, ξέρω. Νάτα. Παραχώρησε αυτό το Opel GT 500 όπως το έχει ονομάσει, καθώς αποδίδει πάνω από 500 ύπους σε αυτόν τον Άγγλο βαρεμένο άνθρωπο, τον Τέρι Γκραντ. Όσο και να μεγαλώνει, μυαλό δεν βάζει. Θέλει χειροκρότημα τώρα που κάθεται εκεί, γιατί δεν κάνει τίποτα με χειροκροτάτε, παιδιά. Μην νομίζετε ότι θα βγάλω εγώ από τη δουλειά μου όλα αυτά. Πολύ δυνατό χειροκρότημα εκεί από την Κερκίδα στα πίτσια. Κάντε λίγο χειροκρότημα δυνατό, κάντε λίγο μασαρία. Εδώ τώρα μπορείτε να πείτε μεταξύ σας που σας φάνηκαν τα προηγούμενα νούμερα κτλ. Έχουμε ένα μικρό διάλειμμα. Δεν ξέρω, μπορεί να μιλάει στο κινητό ο Τέρι. Τι κάνεις εκεί, Τέρι? What's going on now? Να βάζει πίεση. Να πούμε. Είναι σαν θόρυβο. Τι έλεγε? Ανά. Δεν ζάλουτε τίποτα. Πόσες κοπέλες μπορούμε να πείσουμε? 3. Πού είναι 3 θαραλέες άλλες? Είσαι εξέτρες, εσύ είναι κασέτα. Ναι, αλλά τι. Κάτσε, εσένα κάποιος έχω ξαναδίνω. Όχι εσένα, θα πίσω. Λοιπόν, άμα είστε διαλεγμένοι στο Τέρι, ο οποίος είναι πολύ γυναικά, δεν ξέρω, Πετρόπουλε, γιατί τις αφήνεις έτσι ελεύθερα να φεύγουν. Και μέσα στα μάξι και όλα, και αυτός και οδηγάει και χωρίς χέρια, Νάτος! Και χωρίς πόδια, μόνο με το ποπό του, παιδιά, ένα χειροκρότημα δυνατό με τον Τέρι Γκραντ! Κάντε λίγο θόρυβο! Μαλλιά το πάει. Έλα εδώ. Άστα μάξε. Έχει αφήσει το γκάζι. Έρχεται ο Τέρι Γκραντ και δεν χειροκροτάτε δυνατά! Εδώ τα ίδια μωρέ, όπως τα ξέρεις. Όπως τα ξέρεις, λέω, εδώ τα ίδια. Είδες, το πας για καφέ, κάνει βόλτες, δεν τα παρκάρεις, τίποτα. Μόνο να είναι πλατεία η καφετέρια, γιατί... Have you learned some Greek words? Of course, yeah, I learned Greek words when I was here last year. Tell us one Greek word. Okay, it means welcome and how are you, but I may not pronounce it correctly. Oh, whatever you can do. Okay, I'll try. It's been a year. Bizarres! Κάποιος ζητάμε λάθος, φίλε. Yeah, but no, you have to pronounce a little bit more. Okay. Bizarres! Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα για τα χάλια ελληνικά του Τέρι Γκραντ. Λέει και καλά ότι έμαθε ελληνικά, αλλά μόνο τις μπιζάρες έχει στο μυαλό του αυτός. Δεν σημαίνει welcome που λέει. Για πάμε να δούμε όμως αυτό το GT 500 που είναι και αφιερωμένο. Τι θα κάνει? Εσείς κορίτσια είστε έτοιμες για ό,τι σας ζητηθεί? Έχετε έρθει δηλαδή? Για δώστε ένα χειροκρότημα εδώ στις φίλες που περιμένουν να λοιπόν να ζητήσουν. Αυτά είναι. Για να δούμε τι άλλο έχει στο μυαλό του. Κοίτα εδώ. Παναγία. Περνάει το Opel στην τρίτα. Πολύ δυνατό χειροκρότημα. Και πραγματικά δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Βέβαια. Από πού είναι? Περίμενε, έρχομαι εκεί γιατί έχουμε τον Πετρόπουλο εδώ. Δώστε ένα χειροκρότημα στον Πετρόπουλο που έχει δώσει. Για να πάμε λίγο δυνατό χειροκρότημα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ τον κύριο Νίκο Καρλή, Βόρτο Καρλής, πού αλλού, στις κοπέλες εδώ, στη Φένια που είναι Καλαμάτα και μας έχει παρατήσει. Στο Θωμάς του Παπάσχο, πού είναι ο Θωμάς? Θωμάς! Τίποτα, πού εδώ, χειροκρότημα εδώ, Θωμά. Τον κύριο Παπάσχο,
το πάει. Για να δούμε τι θα κάνετε η Grand όμως. Για πάμε λίγο να με χειροκροτήσουμε δυνατά, γιατί θέλει εδώ πέρα τον Πετρόπουλο τον ίδιο. Λοιπόν, εσείς μιλάτε αγγλικά, έτσι. Γιατί αυτός από ελληνικά, όπως είδατε. Ναι, τι νομίζεις, μία-μία. Όχι. Αυτός είναι ο Derek Grant. Τις θέλει όλες και όλες μαζί. Χειροκροτήστε τον. Λίγο δυνατόν χειροκρότημα, λίγο να τον ανεβάσουμε. Αλλά η άλλη είναι παλιά καραβάνα. Εκεί ξέρει, δεν έχει πρόβλημα. Τη βλέπετε πόσο άνετη είναι. Αυτά είναι τα τρίγωνα τα λεγόμενα. Και εγώ, ούτε δεν μ' αρέσει. Δυσκολευτώ λίγο. Τρεις και εγώ ένας. Τι θες να πει το χοντρός, ρε φίλε. You don't want to give me a hand as well. This trick is perfectly safe. Not so much here with the fat bloke. Είναι ασφαλές, στάνταρ. But with the young ladies over here, obviously if I get it wrong and we have an accident, this young lady's got her own airbags fitted, so she'll be safe. Stand airbags? She has big mazales, she'll be okay. Okay, fat boy, stand there. Have we got enough petrol in the car so I can go around the θορυβό είναι 500 άλογα, κοίτα δεν ακούγεται τίποτα. I think we'll be okay, you know what I mean. Let's go see what you're gonna do, και τα λοιπά. Γιατί δεν χειροκροτάτε ρε παιδιά τώρα, σας παρακαλώ πολύ. Με λέει όμως με λέει χοντρό τέλος πάντων, δεν θα κάνω να συγκεκριμίσω αυτό. Μια... Και για τις παραλίες, κοφέλες βεβαίως εδώ. Πάμε να πολύ πολύ δυνατό Κοίτα ρε μαλάκα τη ρόδα, τι βλέπεις μπροστά τη ρόδα. Είναι μπροστά στις μπατούς. Πολύ δυνατό χειροκρότημα για τα κορίτσια. Έτσι λίγο να ξελεγάξουμε. Δεν σταματάνε με τίποτα. Και μπαρκάρει εδώ μπροστά μας ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Είναι ο Derek Grant. Thank you very much. Okay. Μία κορίτσια, όχι, μες στα μάξι μπαίνετε μία, τρεις, οι άλλες έλατε από εδώ. Εδώ ξαναχειροκροτάτε, εσείς όπου έχει ησυχία δίνετε χειροκρότημα, παιδιά, πάμε δυνατά, έτσι. Είτε λίγο για να σας περάσει μετά να σας πάρει βόλτα κτλ. Πώς πάνε η τριπλέτα? Τέλεια. Καλύτερα από πριν που ήταν... Άρα τους πάνω τους σφιγμούς. Για έλατε. Έλα η επόμενη, παιδιά. Και ένα χειροκρότημα για τη φίλη μου εδώ πέρα. Πώς σε λένε εσένα? Σίλβια. Πώς φάνηκε η Σίλβια? Τέλεια, θα ξαναπήγαινα. Άλλη μία, και δύο. Η άλλη σηκώνει και χέρια, καλά δεν το κάνουμε και χωρίς χέρια. Για χειροκροτήστε λίγο την ώρα εδώ πέρα για τη φίλη μου. Για πάμε λίγο δυνατό χειροκρότημα.
Εξτέρνο. Δώξ' του, δεν παθαίνει τίποτα. Αυτό είναι λοιπόν. Εσένα πώς σου άρεσε? Από ό,τι είδα δεν σου άρεσε καθόλου. Σοβαρά. Και δεν φαινόταν αυτό όταν ήσουν μπροστά μας. Έσπασε το λάστιχο. Έσπασε το λάστιχο. Ναι, εννοείται. Δεν βλέπω λέει εκεί από πίσω, εντάξει, καλά είναι. Με κάτι μούτρα μέχρι και κάτω. Συγγνώμη κοπέλα μου, δεν ήξερε τι να κάνει άνθρωπος εσύ μέσα. Και πώς σου φάνηκε τώρα? Λέξιουνι Καριανάκης. Αυτός είναι ο Terry Grant λοιπόν. Πολύ δυνατό χειροκρότημα και για το Opel GT του Πετρόπουλου. Το πέθανε παπάξι. Μιλάμε τέτοιο κάψιμο και αυτές οι κοζάρες άντες φίλε. Είναι. Γι' αυτό ακριβώς το φτιάχνει για να το σπάει και το σπάει όποτε γουστάρει. Πολύ δυνατό χειροκρότημα και για τον Πετρόπουλο λοιπόν το κάφτη. Γιατί γι' αυτό το χρησιμοποιεί και ένα μεγαλύτερο